Καλώς ήρθατε στο Global Game Jam της Αθήνας, μια διοργάνωση για δημιουργούς παιχνιδιών. Το Global Game Jam είναι μια παγκόσμια διοργάνωση και απευθύνεται σε προγραμματιστές, artists, μουσικούς και κάθε έναν που έχει μια ιδέα και θέλει να την τοποθετήσει μέσα σε ένα παιχνίδι. Δεν απευθύνεται σε επαγγελματίες αποκλειστικά, δεν απευθύνεται σε προγραμματιστές ή σε ανθρώπους που ασχολούνται με το video game. Μπορεί να συμμετέχει κυριολεκτικά οποιοσδήποτε. Η δημιουργία των παιχνιδιών διαρκεί 48 ώρες. Την Παρασκευή στις 5 η ώρα το απόγευμα ανακοινώνεται στους συμμετέχοντες το θέμα και την Κυριακή περίπου την ίδια ώρα οι συμμετέχοντες παραδίδουν τα παιχνίδια που έχουν φτιάξει. Είναι μια διοργάνωση ανοιχτή σε οποιοδήποτε είδος παιχνιδιού. Καλύπτει τα video games, έχουν δημιουργηθεί πολλά επιτραπέζια, έχουν δημιουργηθεί παιχνίδια χώρου, παιχνίδια υβριδικά, εικονικής πραγματικότητας, VR, παιχνίδια artificial intelligence και έχουμε γενικά μια πάρα πολύ μεγάλη ποικιλία. Ο πρωταγωνιστής έχει τη δυνατότητα να διαχειρίζεται το χρόνο εις όφελός του. Σκεφτήκαμε να κάνουμε κάτι πιο casual σε theme και να είναι προσιτό σε όλες τις ηλικίες. Το Global Game Jam, αυτό που δεν καταλαβαίνουν πολλοί, είναι ότι δεν είναι διαγωνισμός. Επειδή έχει τη μορφή άλλων hackathons που συνήθως έχουν κάποιο βραβείο, επιλέγουν την καλύτερη εφαρμογή, το καλύτερο παιχνίδι ή οτιδήποτε, νομίζουν ότι και εδώ είναι διαγωνισμός. Δεν είναι διαγωνισμός. Games are a massive collaborative effort. No one in here is the director or the author. Nobody is the idea guy. Making games is about compromise. Το Global Game Jam πιστεύουμε ότι είναι ένα άκρως δημιουργικό event, το οποίο δίνει ευκαιρία στην κοινότητα των game developers να γνωριστούν μεταξύ τους, να μεγαλώσουν τις ομάδες τους, να προβληθούν μέσα από αυτό. Εδώ τρώμε, εδώ κοιμόμαστε, γενικά ναι. Κοιμόμαστε πολύ λίγο να πω, γιατί είναι πολύ λίγες οι ώρες για να μπορέσει να βγει ένα ολοκληρωμένο παιχνίδι. Αλλά είναι μια πάρα πολύ ωραία διαδικασία. Κοιτάξαμε την πόρτα, είδαμε τις αφήσεις του Global Game Jam και λέμε ήρθαμε σπίτι, γιατί ξέρουμε ότι θα περάσουμε καλά ό,τι και να γίνει. Περνάω πάρα πολύ ωραία αυτό το τρίμερο. Το νιώθω σαν σπίτι μου. Είναι ένα δεύτερο σπίτι για αυτές τις μέρες. Η αίσθηση που έχουμε είναι ότι ο κόσμος αγαπάει πάρα πολύ το Global Game Jam. Εσύ δεν παίρνεις έκφραση. Καταλαβαίνουμε ότι το αγαπάνε, ότι το περιμένουν κάθε χρόνο και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κίνητρο για να συνεχίσουμε να το κάνουμε. Έχουμε ζήσει ωραίες στιγμές όλα αυτά τα χρόνια, τελευταία στιγμή, να έχουν χαλάσει πράγματα, να έχουν διαγραφεί φάκελοι, να έχουν χαλάσει υπολογιστές και μηχανήματα. Υποτίθεται ότι εδώ έχει ένα debug. Ναι. Get clocks media. Είναι ok αυτό. Άστορα όπως είναι, δεν προλαβαίνουμε τους άλλους, εντάξει τώρα. Παρ' όλα αυτά όμως, πάντα όλοι τα καταφέρνουν, το αποτέλεσμα είναι εξαιρετικό. Οκ, το βρήκα. Αμάντο. Καφρίλα, φούλα. Γεια! Γεια! Ο λόγος που ξεκινήσαμε το Global Game Jam και θελήσαμε να το φέρουμε και στην Ελλάδα ήταν για να δημιουργήσουμε μια ζεστή κοινότητα μεταξύ των game developers. Να τους φέρουμε κοντά, να γνωριστούν, να δουλέψουν μαζί. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία σε 48 ώρες να δοκιμάσεις τις αντοχές σου, αλλά και πώς συνεργάζεσαι με κάποιον κάτω από συνθήκες πίεσης. Πυρακλό! Φέτος είναι μια επαιτειακή χρονιά. Έχουμε μια διπλή γιορτή. Γιορτάζουμε τα 12 χρόνια στο Global Game Jam της Αθήνας. Ταυτόχρονα όμως είναι η 10η χρονιά σε φυσικό χώρο, καθώς μεσολαβήσανε τα 2 χρόνια της πανδημίας. Φέτος για δεύτερη χρονιά ο ελληνικός κόσμος, πέρα από την ιδιαιτέρως θερμή φιλοξενία που μας κάνει, μας παρέχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσουν όσοι ενδιαφέρονται και συμμετέχουν τη Θόλο προκειμένου να σχεδιάσουν ένα παιχνίδι για αυτή.
Η αλήθεια είναι ότι έψαχνα πολλά χρόνια να φέρω το Game Jam εδώ πέρα. Πιστεύω ότι ο χώρος εδώ είναι ιδανικός. Ταιριάζει πάρα πολύ με το gaming concept και με τη φιλοσοφία σας. Είμαστε ενθουσιασμένοι που είμαστε για περισσότερο από μία δεκαετία κοντά στην κοινότητα των Ελλήνων game developers. Προσπαθούμε πάντα να τους δίνουμε ενέργεια και έμπνευση να συνεχίσουν το έργο τους και προσπαθούμε να αντιλήσουμε και από αυτούς αντίστοιχα ενέργεια για να συνεχίσουμε να προσπαθούμε τα επόμενα χρόνια. Για το μέλλον, το Global Game Jam Athens θα ήθελα να συνεχίσει να μεγαλώνει, να έρχεται καινούριος κόσμος, να γίνεται όλο και πιο γνωστό και να φέρνει κοντά τους δημιουργούς. Περάσαμε την πρώτη δεκαετία και πάμε για τη δεύτερη. Θα συνεχίσουμε για όσο ο κόσμος το αγαπάει και θέλει να είναι εδώ πέρα και για όσο μας υποστηρίζουν άνθρωποι με αγάπη και με το ενδιαφέρον να βοηθήσουμε σε αυτή τη χώρα να δημιουργηθεί και να αναπτυχθεί ένας βιώσιμος κλάδος όπως αυτός της δημιουργίας παιχνιδιών. Το τρόπαιο και φέτος πρέπει να απονεμηθεί στους on the spot για το έργο που κάνανε και συγχαρητήρια. Δοκιμάστε το όσο έχετε την ευκαιρία, έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δώστε την ευκαιρία στη Θόλο. Όλα τα χρόνια της διοργάνωσης είχαμε δίπλα μας αρκετούς ανθρώπους και φορείς που μας υποστήριξαν και μας βοήθησαν για να γίνει πραγματικότητα το Global Game Jam Athens και ελπίζουμε ότι όσο περνάνε τα χρόνια, εκτός από τους συμμετέχοντες που θα πληθαίνουν, θα έχουμε ακόμα περισσότερους να μας υποστηρίζουν.